Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Fortnite. Μόλις άρχισε τώρα να πέφτω. Θα δείτε, δεν ξέρω αν θα χάσω ή θα κερδίσω, ελπίζω να πάρω win. Κάποιες φορές παίρνω, κάποιες δεν παίρνω. Μετά από μένα θα παίξει ο Φίλιππος. Αυτό. Τώρα πρέπει να θα παίξουμε σε αυτό το σπίτι που στοχεύω. Γιατί βλέπω ότι πέφτει πολύ κόσμος, άρα πρέπει να πάω λίγο πιο κάτω. Θα πάω στην πόλη, εγώ λέω. Βασικά όχι, θα παίξω στο βενζινάδικο. Εκεί θα έχει και κανένα αμάξι. Θα πάρω και θα φύγω μετά. Μετά, ωραία. Παίρνουμε σφαίρες. Πάρουμε και κανένα όπλο, γιατί δεν γίνεται να πάω έτσι. Μες στην πόλη θα με σκοτώσουν, είναι πάρα πολύ. Εκεί στην πόλη τώρα θα έχουν πέσει άπειροι. Ελάτε να ανεβούμε μία... Όπα, δεν μπορώ να ανέβω. Ωραία. Ελάτε να πάρω το πιστολάκι. Πέφτω τώρα μία. Έλατε να πάρουμε τη μηχανή καλύτερα, γιατί το αμάξι δεν τρέχει τόσο γρήγορα όπως η μηχανή. Άτομο. Έλατε να το φάμε. Μπήκα μέσα! Δεν πρόλαβα να το φάω. Πάω με τη μηχανή. Το φάμε. Όπα, θέλω να με σκοτώσει αυτός, αλλά δεν είναι τόσο γρήγορος όπως εγώ. Ό,τι αμάξι και να πάρει, οι μηχανές είναι τα πιο γρήγορα οχήματα. Όχι στην πραγματικότητα, στο παιχνίδι. Ωραία. Κι άλλο άτομο, αλλά δεν πειράζει. Όπα, ανέβηκα τις σκάλες του σπιτιού. Θα μπω και μέσα. Ουιου! Πάμε εδώ να ανέβουμε. Ποιος δεν το κάνει αυτό με το μηχανάκι εδώ στην ανηφόρα. Πραγματικά. Όλοι το κάνετε. Όσοι παίζετε Fortnite αυτό το κάνετε. Έλατε να πάρουμε και τα όπλα. Όχι. Όχι, κάει το μηχανάκι με. Αναγκαστικά τώρα θα πρέπει να φύγω. Έλατε να πάρουμε καλύτερα το... Έλατε να τρέξουμε. Πώς έχει κανένα αμάξι εδώ. Να, εκεί στο λεωφορείο θα πάω. Εκεί είδα πριν ότι είχε μία μηχανή. Πάμε να την πάρουμε. Δεν βρίσκω και άτομα. Μπαίνουν και φίλοι μου τώρα, αλλά δεν θα παίξω μαζί τους. Βέβαια κάνω το βίντεο για εσάς. Για να πάρω τα όπλα. Θα βγάλω αυτό και θα πάρω αυτό. Το λεωφορείο οδηγείται. Όχι. Πρέπει να φύγω και πάλι. Πάρω να βρω μηχανή. Πού θα βρω μηχανή? Αυτό το λεωφορείο οδηγείται, που είναι μια χαρά. Ελπίζω, ναι. Δεν έχω όχημα. Όχι. Αμάξι. Αν και θα μ' άρεσε να βρω μηχανή. Όπα, δεν πάει μπροστά. Μηχανή. Δεν γίνεται να αφήσω τη μηχανή. Αυτή τη είχα και πριν. Είναι σαν αυτή που μου έπεσα στη θάλασσα. Και να σπάσουμε να πάρουμε πέτρα. Δεν βλέπω και κανέναν, ρε φίλε. Όπα, σκότωσα το άλλο μηχανάκι. Το έκανα. Κάνω βόλτες έτσι στην πόλη. Δεν υπάρχει, δεν παίζουν άλλοι. Παίζουν άλλα 66 άτομα, αλλά δεν έχω δει ούτε έναν. Τι 66. Καλά, έχω δει έναν, αλλά έφυγα. Γιατί ήταν πάρα πολύ καλός.
βρέχει. Δεν έχει κόσμο. Πάω σε κανένα κατάστημα να πάρω iPhone. Όπα. Θα μ' άρεσε αυτό τώρα να ήταν Need for Speed. Θα έχει γίνει το αμάξι, το μηχανάκι. Τώρα έχει κολλήσει εδώ στη γωνία. Θα έχει γίνει Need for Speed κανονικό. Άρα να φύγουμε. Σε αυτό εδώ συνέχεια. Σε αυτό εδώ το δρόμο έχει άτομα. Αλλά τώρα δεν βλέπω κανένα τώρα. Α, έχει πυροβολισμούς. Πού, πάμε. Πάμε. Όχι πυροβολισμούς. Πάμε εδώ. Να πηδήξουμε από τον κρεμό. Και δεν ανεβαίνει. Θα πηδήξω. Η μηχανή μέχρι το τέλος του βίντεο παίζει να έχει γίνει. Δεν πάει όμως αυτή off-road. Είναι μόνο για δρόμο και πάει χάλια. Βλέπετε. Να κάνω ένα drift. Κοιτάξτε πως πάει. Είναι μόνο για δρόμο, αλλά τρέχει πάρα πολύ γρήγορα όταν πατάω το... Να το... Άτομο. Αυτό όχι είναι μποτάκι, αλλά και πάλι. Δεν πειράζει. Κοιτάξτε το. Θα το κάνω. Παίρνουμε τη μεγάλη και φεύγουμε. Αυτό το μποτάκι έχει σνάιπερ, να ξέρετε. Όχι! Δεύτερη μηχανή. Χάλασα δεύτερη μηχανή, ρε φίλε. Περίμενε. Ελάτε να πηδήξουμε εδώ όπως έχει αυτό το σπίτι κανένα άτομο. Ωραία, πάμε. Έχει, το είδα. Δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά έχει άτομο. Κάποιος πολύ καλός είναι εδώ. Γιατί είδατε τι μούσκασε. Έχει πάρα πολύ στόχο αυτός. Δεν υπάρχει κανείς. Βγαίνω έξω. Όπα, όχι. Έπεσα. Όπα. Ωραία. Να πέσω εδώ. Πάμε να δούμε κανένα άτομο. Ήμπα. Τώρα σε λίγο, παιδιά, θα τελειώσει το βίντεο σε 2-3 λεπτά. Γιατί έχουμε και μια δουλειά να κάνουμε. Αυτό. Δεν βλέπω και άτομα, ρε φίλε, για να δούμε για το βίντεο, να σκοτώσω κανέναν. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Έχω 2 όπλα, αλλά θα τελειώσω τις σφαίρες από ένα. Όπα, έρχεται ο κύκλος. Πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να φύγω από την πόλη. Πρέπει να φύγω, παιδιά. Έρχεται ο κύκλος και εγώ δεν είμαι του κύκλου. Άμα έρθει ο κύκλος σε μένα, εγώ πεθαίνω. Δεν μπορώ να τον ελέγξω. Όπως οι άλλοι που παίζουν πολλά χρόνια, εγώ δεν ξέρω καλά να παίζω Fortnite. Όπα! Το οδηγώ 1 λεπτό και το έχω χαλάσει σχεδόν. Όπα, κολοτούμπα. Όπα, με έβγαλε, χάλασε. Δεν βλέπω άτομα και στεναχωριέμαι. Γιατί δεν θα έχω και κανένα να σκοτώσω. Μέχρι τώρα έχω 0 kills. Και είναι ακόμα 30 άτομα. Τι στο καλό, πού κρύβονται. Έχουν φτιάξει φωλιά και δεν το ξέρω. Σλαπ! Κοιτάξτε, δεν θα χαλάσω τις σφαίρες μου.
Άλλες 16. Άντε. Έχω άλλες 4 σφαίρες, θα σπάσει? Όχι. Αου. Κάποιος ήταν από εδώ πριν. Όπα, όπλο. Γιατί άφησε και ένα όπλο. Άνοιξε το chest, δεν του άρεσε μάλλον το pump. Γιατί δεν το παίρνει κανείς το παμπάκι? Εμένα μου αρέσει περισσότερο όμως αυτό το όπλο. Αλλά την αλήθεια, είναι και το καλύτερο όπλο του Fortnite. Ποιος ψηφίζει το καλύτερο όπλο του Fortnite, να κάνει ένα like. Άμα ψηφίζει ότι το καλύτερο όπλο του Fortnite είναι το pump. Τι λέτε εσείς? Δεν είναι το pump το καλύτερο όπλο του Fortnite? Και ο Φίλιππος εδώ που με τραβάει λέει yes. Αλλά δεν ανέβω σε αυτό το σπίτι. Όπα! Δεν ξέρω τι έκανα τώρα. Χάλασα έτσι κάπως 20 σφαίρες. Παυλακία. Πώς θα ανέβω εκεί πάνω? Δεν έχει και τίποτα. Α, έχει αυτό εδώ. Α. Τι πρέπει να κάνω? Α! Νόμιζα πως ήταν αυτό που έσκασα. Άτομο είναι. Ωχ, Παναγιά μου, κύκλος. Πιάσου. Όχι, δεν πέθανα. Πιάσου ρε. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Γεια.